TittyTube. Γεια σας, είμαι η Χριστίνα και αυτό είναι το κανάλι μου, το TittyTube. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο και σήμερα θα φτιάξουμε ένα πραγματικό slime. Είδα πάρα πολλά βίντεο στο YouTube, μα κανένα δεν έλεγε την πραγματική συνταγή για slime. Χάλασα πάρα πολλά υλικά, μα κανένα δεν είχε αποτέλεσμα. Λοιπόν, για να αρχίσουμε θα χρειαστούμε κόλλα για ξύλα, αυτή θα τη βρούμε στα βιβλιοπωλεία, απορρυπαντικό, ένα κουτάλι και ένα μπολ, baby oil, μπουκάλι με νερό αλλά χωρίς νερό, βόρακα. Αυτό το βόρακα θα το βρούμε στα φαρμακεία, ένα κουτάλι για να βάζουμε το βόρακα και το τελευταίο, τα ακριλικά. Για αρχή θα πάρουμε το μπουκαλάκι και θα πάρουμε απορρυπαντικό ένα καπάκι. Βάζουμε τόσο και το βάζουμε μέσα. Ωραία. Έτσι. Γιατί τα κάναμε λίγο. Θα σκουπίσω. Ωραία. Μετά βάζουμε 6 κουταλιές στη μύτη. Τόσο δηλαδή. 1, 2, 3, 4, 5. Τελειώσαμε και από τον βόρακα. Ωραία. Και θα βάλουμε και το νερό. Ένα καπάκι νερού. Ναι. Βασικά 2 καπάκια. Ένα. Δύο. Επειδή πάλι τα κάναμε σκάλα, θα το σκουπίσουμε. Θα πάρουμε κι άλλο ένα χαρτάκι. Ορίστε. Μετά κλείνουμε το μπουκαλάκι και το κουνάμε με κυκλικές κινήσεις. Κάπως έτσι. Μέχρι να μην έχει τον βόρακα στο πάτο. Δεν γίνεται να μην κάνει αφρό, κάπου θα κάνει αφρό. Και βλέπουμε αν είναι από κάτω. Και άμα δεν έχει γίνει και είναι ομώνυμο, όχι, το κουνάμε. Ωραία. Και βλέπουμε ότι έχει διαλυθεί ο βόρακας. Ωραία. Μετά, ύστερα, παίρνουμε το μπολ μας και το κουτάλι μας. Βάζουμε την κόλλα. Βάζουμε αρκετή κόλλα βασικά. Κάπου τόσο. Και βάζουμε και τα ακριλικά μας. Εγώ θα διαλέξω, βάζουμε κόλλα 100 ml. Εγώ θα διαλέξω το μόβ.
ακριλικό. Ανοίγουμε το χρώμα μας και βάζουμε 2 σταγονίτσες. Ορίστε, εκεί, καλά είναι. Ωραία. Και ανακατεύουμε μέχρι η κόλλα να πάρει το χρώμα. Είναι ένα πολύ ωραίο χρώμα. Και παίρνουμε από γύρω από τον μπολ την κόλλα. Ωραία. Ανακατεύουμε τόσο καλά που να φύγει η κόλλα από το κουτάλι. Και όταν φύγει, παίρνουμε το μείγμα μας που έχουμε κάνει και ρίχνουμε σιγά σιγά κάπου τόσο. Ρίχνουμε. Και βλέπουμε ότι γίνεται σαν μίξα. Και παίρνουμε και μετά όταν το ρουφήξει βάζουμε λίγο ακόμα. Μέχρι να μην κολλάει στο κουτάλι και στο μπολ. Και παίρνουμε και γύρω γύρω από το μπολ την κόλλα με το μείγμα. Και θα γίνει κάπως έτσι. Αλλά δεν είναι έτοιμο. Και μετά βάζουμε λίγο το χέρι μας και βλέπουμε ότι είναι έτοιμη. Παίρνουμε από το κουτάλι την κόλλα και το υγρό. Γιατί πάντα πρέπει να έχουμε καθαρά τα υλικά μας και τα εργαλεία. Ωραία, αφού το πάρουμε, παίρνουμε τη slime και μετά από 1-2 λεπτά βλέπουμε ότι κολλάει. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα, γιατί όπως βλέπετε δεν κολλάει παντού και στο χέρι ειδικά. Και τη πιάνουμε τώρα, αφού την έχουμε ανακατέψει άλλη μια φορά με το ζουμί και βλέπουμε ότι είναι εντάξει. Και βλέπουμε ότι κολλάει στα χέρια. Ένα λεπτό να το σκουπίσω. Και το αφήνουμε κάτω σε μια σκληρή επιφάνεια. Και βάζουμε το baby oil. Κάνουμε ένα κύκλο για να μην φύγει το baby oil. Βάζουμε αρκετά. 3 σταγονούλες. 3-4 εκεί. Και το κλείνουμε προσεκτικά για να μην φύγει το baby oil. Και κάνουμε αυτή τη κίνηση. Για να ανακατευτεί παντού. Και βλέπουμε ότι ξανά κολλάει. Κάνουμε ξανά την τρύπα μας, την ίδια διαδικασία. Τρεις σταγόνες, 4. Και στην αρχή του βίντεο έδειξα αυτό το slime. Το έκανα βέβαια πριν το βίντεο για να δω αν πετύχει συνταγή να σας τη δώσω. Να σας τη δώσω να την κάνετε κι εσείς. Ωραία.
Και μετά έκανα, δεν σας το δείξα, αλλά θα σας το δείχνω τώρα βέβαια. Έκανα αυτό το slime, ροζ. Είναι αρκετά μεγάλο. Το έβαλα σε αυτό το μπολάκι, γιατί όταν τελειώσετε το παιχνίδι σας, δεν έχετε που να το βάλετε και αυτό θα εξατμιστεί και θα στεγνώσει. Και γι' αυτό το βάζουμε σε τέτοιο κλειστό μπολάκι, για να μην στεγνώσει και να το παίξετε αύριο, μεθαύριο. Και ναι. Ωραία, και το βάζουμε μέσα για να παίξουμε. Και στα slime θα βάλω και άλλα μπολάκια για να μην... Τώρα μόνο για σας θα κάνω ένα μεγάλο μαγικό. Θα τα ενώσω. Για να δούμε τι χρώμα θα βγει. Βγήκε σαν οδοντόκρεμα. Πολύ ωραία. Περιμένω στο σχόλιο να μου πείτε αν το φτιάξατε και αν πέτυχε. Βασικά δεν γίνεται να μην πέτυχε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, εδώ ή εδώ, τέλος πάντων κάπου. Και περιμένετε το επόμενο βίντεο πώς να φτιάξετε το τέλειο τόστ. Bye! Bye! TittyTube.